Αλόχα, τι κάνεις, πως είσαι? Σήμερα έχουμε να ανοίξουμε lunchware και lunchbox, το οποίο είναι πολύ βαρύ και θα έχει πολλά πραγματάκια μέσα και θα με κάνει πάρα πολύ χαρούμενο. Το lunchbox έχει θέμα Jedi. Το lunchware δεν έχω ιδέα τι θέμα έχει. Πάμε να τα ανοίξουμε. Δεν θυμάμαι ρε παιδιά, νομίζω δεν θυμάμαι. Δεν έχω ιδέα τι θέμα έχει. Λοιπόν, το lunchbox, για όσους δεν ξέρουν, είναι συνδρομητικό κουτί. Σου έρχεται μία φορά το μήνα. Είναι στα 29 ευρώ, αλλά από κάτω σου έχω κωδικούς για να τα πάρεις πιο φθηνά. Είτε θες μηνιαία, τριμηνιαία, εξαμηνιαία, 12μηνιαία συνδρομή κτλ. Όχι ρε φίλε, είναι Harry Potter. Κοίτα, έχω να τα δώσω κάπου, αυτά που έχει εδώ πέρα, και θα χαρεί πάρα πολύ. Όχι απλά θα χαρεί, θα γίνει my sexual slave. Καταρχήν είναι πάρα πολύ ωραίες οι κάλτσες. Είναι πολύ αριστοκρατικές. Το lunchware που λέτε δεν είναι στα 29 ευρώ, το lunchbox είναι στα 29 ευρώ. Το lunchware είναι στα 19 ευρώ και έχει ένα ζευγάρι κάλτσες, την μπλουζίτσα που μόλις θα δεις πρώτος εσύ και δεύτερος εγώ. What the fuck. 9/3. Εσείς που είστε φαν του Harry Potter θα καταλάβετε. Εγώ θέλω να μου πείτε στο description τι στο μπούτσο είναι αυτό που βλέπω. Οκ. Πολύ ωραία μπλούζα. Σκουφάκι. Άντε γεια μαλάκα. Μαλάκα, θέλω να δεις τη συσκευασία. Είναι από αυτή τη, με το πλαστικό το φερμουαράκι. Πόσο γαμάει. Εν τω μεταξύ είναι όλα licensed. Ακόμα και η σακουλίτσα είναι licensed. Δες τη λίγο. Λέει Harry Potter μαλάκα. Θα τρελαθώ. Θα τρελαθώ. Εντάξει, το σκουφάκι τα σπάει ρε. Ειδικά για γυναίκα είναι όλα τα λεφτά. Δες λίγο. Δες λίγο. Και άμα είσαι πιο μαγκιόρα, αυτό το βάζεις στην άκρη. Εδώ ξέρω εγώ ρε παιδάκι μου. Να μην είναι full έτσι. Α, και ήθελε σκουφάκι. My sexual slave. Νανά! Νανά! Εδώ είμαι, τι μου Θα πήρες? γίνεις my sexual slave. Harry Potter σκουφάκι. Κάλτσες. Και τι στο μπούτσο είναι αυτό το 9/3? Πλατφόρμα 9 και 3/4. Εκεί που κάνουν τους αγώνες που κυνηγούσαν την μπαλά. Όχι, εκεί που περνάγανε μέσα από τον τοίχο για να περάσουν να πάρουν το τρένο για να πάνε στο Hogwarts. Α, η πλατφόρμα 9 και κάτι. 9 και 3/4, το βλέπεις, το γράφει εδώ. Αυτό άμα το φορούσα θα ήταν τα εκατοστά. Ξέρετε τι. You are my sexual slave. Αυτά είναι για σένα. Θα ήταν τα εκατοστά το 1/4. Για ένα μήνα θα σε κάνω ό,τι θες. Μη με χτυπάς, φέρ τα πίσω. Ποιος τα έδωσε? Το lunchbox. Bésame, bésame mucho. Δεν είναι το lunchbox, δεν είναι αυτό που νομίζεις. Εντάξει, φύγε. My sexual slave, bye bye. Εντάξει, τα υπόλοιπα είναι δικά μου όμως, μισά. Γιατί είναι Star Wars. Φύγε, παράτα με. Φύγε. Δεν θα με νικήσεις με ένα ζευγάρι βυζιά. Πέρασε έξω. Εντάξει, θα δούμε, φύγε. You are my sexual slave, don't forget. Φύγε. Θα τα κάψω. Τα ρημάδια, τα lunchboxια. Φύγε. Λοιπόν, τώρα που έφυγε, θα ανοίξω το Star. Τι είναι αυτό? Είναι τόσο απαλό. Τι είναι, κάτσε, περίμενε. Plate coral fleece. Είναι fleece coral fleece blanket. Είναι κουβερτούλα. Καμώ το σπίτι μου και αυτό λίστες. Ωραία, λέει Star Wars και είναι ο μπαμπούλης σας. Και ο μπαμπούλης μου. Δες τον. Πόσο μαλάκες είναι? Τι πιο απαλό έχω πιάσει ποτέ. Έχει το άγγιγμα της αγάπης. Άγγιγμα ψυχής, όπως η σειρά. Μαλάκα είναι. Εντάξει, είναι από αυτές που ανάβεις ρε. Τις βάζεις πάνω σου και βγάζεις φλίχτενες. Ξέρεις τι γίνεται τώρα? Είναι αυτό το αντικείμενο που είναι δικό σου κανονικότατα, αλλά νομίζω ότι είναι δικό σου, γιατί πάντα το χρησιμοποιεί κάποιος άλλος μέσα στο σπίτι. Αυτό. Μάλλον το ξεχνάω.
θα κάνω πως είναι δικό μου. Πάμε και στο lunchbox, αυτό ήταν έξτρα. Δεν χωρούσε μέσα. Τι κάνετε ρε εσείς εκεί ρε? Στην Ισπανία. Έρχεται από Ισπανία το κουτί, έρχεται στάνταρ. Έχω ανοίξει άπειρα κουτιά. Έρχεται με το ελτά στην πόρτα σου. Εννοείται θα χτυπήσει και θα φύγει στα 3 δευτερόλεπτα ο κουριέρος. Τσεκάρετε πρώτα εσείς, όπως πάντα. Κάτι πετάχτηκε από μέσα, Παναγιά μου. Είναι ζωντανό. Λοιπόν, αυτό είναι. Έχει ποπάκι. Lunchbox εξελίσσεται. Είσαι τέλειο. Πρώτα η μπλούζα. Τι βλέπεις? Εντάξει, βλέπω ένα X-Wing εγώ τώρα από εδώ. Μόνο. Κάτσε να το δω κι εγώ. Λοιπόν, είναι. Έλα ρε φίλε. Έλα ρε φίλε. Είναι αυτή η ρετρό η τζαπανίλα. Και ξέρεις αυτό το ρετρό με τις τελίτσες. Θα το δείξει τώρα η κάμερα. Πόσο γαμάει. Πόσο γαμάει. Αυτό θέλει λίγο προσοχή στο σιδέρωμα. Γιατί θα μείνει όλο πάνω στο σίδερο. Είναι πολύ καλή στάμπα. Ξέρεις, είναι από αυτές τις σκληρές τις στάμπες. Προσοχή και. Γαμάει η μπλούζα, ρε. Πρέπει να την πάρεις στα χέρια σου να καταλάβεις. Αλλά αν δεν πήρες το προηγούμενο lunchbox, την προηγούμενη συνδρομή. Η επόμενη συνδρομή βέβαια είναι Genius. Και έχει Rick and Morty, Iron Man, The Big Bang Theory. Και έχει και The Valerian κάτι. Αυτό το Valerian City και δεν συμμαζεύεται. Που ήταν. Γαμώ το σπίτι μου ήταν. Τέλος πάντων. Επόμενο. Τι είναι αυτό? Μάγκες δεν ξέρω τι μου στείλανε. Αλλά και αυτό είναι σε τέλεια συσκευασία. Και άλλη συσκευασία. Α, όχι. What the fuck. Όχι, πες μου. Λοιπόν, αν είναι αυτό που νομίζω, αν είναι αδιάβροχο, ήθελα. Και θα σας πω γιατί ήθελα. Είναι αδιάβροχο. Είναι αδιάβροχο. Και είναι αδιάβροχο Jedi's. Έλα ρε μαλάκ. Τσέκαρε. Πόσο τα σπάει. Πόσο τα σπάει. Λοιπόν, για δύο λόγους ήθελα απεγνωσμένα αδιάβροχο. Πρώτον, γιατί κάνω ποδήλατο και τις δύσκολες μέρες δεν έχω καλό αδιάβροχο. Έχω ένα μπουφάν, αλλά παίρνει ρε παιδί μου. Δεν. Θέλει ένα τέτοιο πλαστικό σκέτο. Και δεύτερον, για τα φεστιβάλ, για τα live κτλ. Για παράδειγμα, είχα πάει με ένα φίλο μου στη Γερμανία, ρε παιδί μου, σε ένα φεστιβάλ. Και παίζαν οι Offspring, ξέρω εγώ πιο πριν. Δεν θυμάμαι ποιοι παίζανε. Είναι 30 συγκροτήματα, τρίμερο φεστιβάλ γάμισέτα. Και μετά παίζανε οι Slipknot. Στο διάλειμμα από Offspring σε Slipknot ρίχνει μια βροχή μαλάκα και γινόμαστε γάμισέτα. Θα βάλω εδώ φωτογραφία αν τη βρω, γιατί είναι και πολύ παλιά. Και είμαστε σε φάση. Να σου πω ρε εσύ Γιώργο, θα δούμε Slipknot παθαίνοντας πνευμονία και μετά θα πεθάνουμε, ή θα πάμε σπίτι? Και εννοείται η ζυγαριά έγειρε προς να δούμε Slipknot. Και χρειάζεται στα φεστιβάλ, παιδιά, πάντα πάρτε ένα τέτοιο αδιάβροχο μαζί σας που χωράει μέσα στο τσέπη και είναι έπος. Λοιπόν, έλα ρε μαλάκα. Αυτό εδώ το είχα στα μπάρι. Είναι ένα μπρελόκ το οποίο είναι το Millennium Falcon και το είχα στα μπάρι και ήταν ψιλοακριβούλη εκεί που το είχα βρει εγώ. Δεν ψήθηκα εκείνη τη μέρα να το πάρω και μετά το ξέχασα. Μετά έχει την Tapa που λέει Jedi και έχει έναν Sith. No fucking sense. Και πάμε στο ποπάκι. Μέσα στο ποπάκι έχει αυτή την καρτούλα ρε παιδάκι μου, που διαφημίζει ένα site το οποίο λέει ότι τα ποπάκια του τα σπάνε, είναι πολύ exclusive κτλ. Όποιος θέλει μπαίνει τσεκάρει. Εντάξει, οι pop lovers θα το ερωτευτούν. Καταρχήν όλα τα Star Wars έρχονται με βασούλα, το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ. Γιατί δεν πέφτουν όπως τα υπόλοιπα. Εγώ περνάω, χτυπάω το τραπέζι και πέφτουν τα μισά ποπάκια ρε. Όσοι δεν έχουν βάση είναι κάτω τα νάσκλα. Λοιπόν, είναι ο Πο, ο αγαπημένος μας πιλότος, τον οποίο εκτιμώ πάρα πολύ. Γιατί ο καημενούλης δεν έχει Jedi Force και δεν συμμαζεύεται. Είναι απλά ταλέντο. Είναι ο μοναδικός που είναι πραγματικά γαμάτος. Δεν γεννήθηκε γαμάτος, έγινε γαμάτος. Γι' αυτό αγαπώ τον Πο. Πολύ τον αγαπώ, πολύ τον αγαπώ. Αυτό το μάγκα μου τον Πο. Από πίσω είναι κάπως έτσι. Γιατί έχει full λεπτομέρεια, τα ποπάκια έχουν πάρει τεράστια level. Τα μαλλιά είναι γαμάτα. Και για πες μας Πο, είμαι γαμάτος? Ο Πο λέει ότι είμαι γαμάτος, συμφωνεί. Ευχαριστώ πολύ Πο. Να είσαι καλά, καλές πτήσεις. Γαμάει το ποπάκι. Γαμάει. Και έχει ένα φυλαδιάκι εδώ για το τι σου έχει έρθει. Για να μην σου λείπει και τίποτα ρε παιδάκι μου, να ξέρεις αν σου λείπει κάτι
εντάξει, μπορεί και να τύχει, ξέρω εγώ. Να τους πεις μάγκες, ήρθαν μόνο αυτά, το άλλο δεν μου ήρθε. Να σου στείλουν και αυτό. Και από πίσω από ό,τι βλέπω, έχει μια καρτέλα Jedi και Sith, ποιος σκότωσε ποιον και ποιος εκπαιδεύτηκε από ποιον. Τσέκαρε! Τα σπάει! Τα σπάει! Ελπίζω να φαίνεται καλά. Κάνε pause αν θες να το τσεκάρεις. Αν δεν φαίνεται καλά, 1000 συγγνώμη. Και μόλις τώρα θυμήθηκα ότι ο Count Dooku εκπαίδευσε τον Qui-Gon Jinn. Και ξανά έμεινα μαλάκας, γιατί όταν το είχα μάθει είχα μείνει μαλάκας. Και ο General Grievous εκπαιδεύτηκε από τον Count Dooku. Άρα ο General Grievous ήτανε Sith. Ή έστω είχε εκπαίδευση Sith. Κανονικότατα. Γαμάτο. Παρόλο που ήτανε General, ρε παιδάκι μου. Αυτά. Τέλειο κουτί. Είμαι για μια εβδομάδα χαρούμενος. Μπράβο Lunchbox, ποτέ δεν με έχεις απογοητεύσει ειλικρινά. Δεν θυμάμαι κάποια στιγμή να είπα εντάξει, το αδιάβροχο είναι λίγο φτηνιάρικο, αλλά αν επιβιώσει έστω και 1-2 φορές, χαμό. Πολύ καλό κουτάκι. Από κάτω στο description ό,τι πληροφορία θέλετε. Στείλτε μου στο Facebook, αν μπορώ να σας απαντήσω θα σας απαντήσω. Αλλιώς ρωτήστε τους ίδιους, απαντάνε. Είναι συζητήσιμοι. Αυτά, φιλάκια, τσουτσουμπρούτζου και τα λέμε σε επόμενο βίντεο.